Πήγαινε σε ένα μέρος να παρακολουθείς να πας πολύ καλά να ξέρεις. Πάθες και δεν σου το πω. Για να γυρίσεις, δεν θα μπορείς να πας τίποτα. Έτσι θα τα βλέπουμε όλα αυτά. Κατεβαίνει το παιδάκι, αλλά αυτός είναι κατεβαίνω σε στρούγκα αυτή σε δύο γάλα. Νομίζω η νύχτα τώρα θα σε πάρει κόντες. Δεν το ψάχνα αυτό, το ζητάει. Έτσι θα πέσει. Ήταν και μεγάλος, λέει, δυνατός. Ήταν και... Η γυναικούλα που ήταν στα 20 μέτρα, 15 μέτρα. Σου στραγγίσε και το όχι. Πού το χτύψε. Εδώ, την πήρε σφαίρα. Χτύπησε κάπου, γύρισε. Δηλαδή, έκανε λίγο κάπου. Αν πήγε πιο εδώ, καρδιά. Από τύχη πλήττωσε. Μα λέγανε ότι τραυματίστηκε η γυναίκα του, αλλά αυτό χωρίς θάρρος δεν ήταν η γυναίκα του. Όχι γυναίκα. Κάποια στιγμή στον Αντένα λέει ότι ο δημοσιογράφος που έδωσε τα πόλης εκεί, ότι τραυματίστηκε η γυναίκα του. Όχι η γυναίκα του, η γυναίκα Άλλη γυναίκα, ξέρεις. Είπαν για τη γυναίκα του. δεν ήταν εκεί η Και γυναίκα. μετά τα άκουσα ότι όχι, η γυναίκα δεν ήταν η γυναίκα. Πήγα εκεί με τον συνάδελφο και τσακώθηκε με τον πατέρα της κοπέλας εκεί πέρα. Τι να σου πω τώρα. Τον λέει φέγα από εδώ τώρα. Φέγα από εδώ κορίτσι με εδώ κάτω λέει. Τι να λέμε. Δεν ξέρω. Έτσι άνθρωποι τον πόπο σου βγάζει και αυτά έχουν. Τα παιδάκια έκλαιγαν όλα σου παιδί και να τα λέξεις. Καλά τώρα εμείς εράγει τώρα πάτε κάτι να είμαι και ευτυχώς είχαμε πει πέσα τα παιδιά, δεν ήταν μπροστά στο. Πολλές πάρα πολύ. Στέλνει δύο στενοφόρα αμέσως. Μάλλον εμείς το πρώτο, αυτός στον τομέα του στο παιδί. Δεν έχασες να κάτω και κόσμος πήγε στο παιδί. Αυτός είναι κάλυψη. Ξέρω τα παιδιά, ξέρω τα παιδιά. Και έκανε και ο Γιώργος το γράμμα. Τροπέα γη που λέει. Τροπέα γη. Εκεί το θέμα αυτό ήταν να κάνει γράμμα. Αλλά τα πηγαίνεις αυτά όλα και να δερνάς σε αέριο. Δηλαδή που το μάθεις. Στη Μεσσανίου μου καεί. Και πάρα τα έχω μάθει όλα εκεί. Εγώ όταν ήρθα στο χωριό με ένα παντελόνι που λέω λόγος, πήγα στη δουλειά και μου λέει ο προσάπτης του παιδί μου, ξέρεις που λέει να μάθεις διαδρομή.